Λοιπόν, αρχίζει και κάνει μπουρμπουλήθρες. Νάτες οι μπουρμπουλήθρες. Μόλις σταματήσει να κάνει μπουρμπουλήθρες, θα την γυρίσουμε. Νάτες οι μπουρμπουλήθρες. Αλλά είναι φανταστική συνταγή, θα τρελαθείτε. Είναι οι καλύτερες pancakes. Και νηστίσμες και μη νηστίσμες είναι super pancakes. Βάζετε σοκολατίτσα από πάνω, βάζετε σιρόπι σφενδάμου, εγώ βάζω μέλι, βάζετε φρουτάκια, μπανάνες, φράουλες, super κατάσταση για νηστεία, super κατάσταση. Βλέπετε, οι μπουρμπουλίδρες που σας λέω, μόλις θα σταματήσει, βλέπουμε και λίγο με το τέτοιο αν ξεκολλάει μια χαρά, θα σταματήσουν οι μπουρμπουλίδρες σε λίγο και θα τη γυρίσω. Τώρα μπορεί να σας αρπάξει και καμία στην αρχή. 1, 2, 3, 5, 10 θα το μάθετε. Αυτό. Τώρα να τη γυρίσω 2 λεπτά. Δεν έχουν σταματήσει ακόμα οι μπουρμπουλίδρες βέβαια. Αλλά τώρα για την πόκη θα τη σταματήσω. Για να δει πόσο εύκολο είναι. Τσακ, τσακ. Τέλεια, ωραία φίλε.